Γεια σας παιδιά, και σήμερα ο Γιώργος YouTube 02 πως τον λέγανε μου στείλε πίσω για ad, γι' αυτό τώρα μάλλον θα μπει και θα μου δώσει το τσίλι, δεν ξέρω. Του λέω please δώσ' το πίσω, έδωσα λεφτά για να το πάρω. Ρε φίλε, το πλήρωσα από το Ελντοράντο. Μπήκε, ωραία, με το τσίλι μου. Να το, αυτό εδώ είναι. Κοιτάξτε πόσα δίνει, 737 μίλια. Δώσε μου κάτι και μετά. Θέλεις same. Θέλεις same. Παιδιά, θα προσπαθήσω να το σκαμάρω. Σιγά μην το δώσω πράγμα. Σου δίνω νίτο. Δεν μπλοκ, δεν κάνω μετά. Νίτο. Οκ. Παιδιά, θα προσπαθήσουμε να το πάρουμε. Πότε θα μου το δώσεις? Ωραία, θα το βάλω και θα βάλω κλόνο μέσα. Έβαλε τραπ. Guys, έβαλε τραπ. Καημένη, λυπάμαι. Κάτσε. Κάτσε. Γιατί με σκάμαρες? Ωραία, και παιδιά, κοιτάξτε τώρα. Θα πάω από το άλλο μου account. Άλλο κλόνο. Το μπλοκ. Του το πήρα πίσω. Του το πήρα. Scammer, get fucking scammed, ρε. Νίκα, πάτω. Asshole. Το έκανα. Πολύ. Πάτω, ρε. Το πήρα πίσω. Τι έγινε, το πήραμε. Scammer, get scammed. Scammer, get scammed. Chilling. Πάρτο, ρε. Πάρτο. Scammer. Πάρτο. Πάρτο, ρε νουμπά. Πάρτο, ρε και φταί. Πάρτο, ρε νουμπά. Πάρτο, ρε και φταί. Τι έγινε, κλαίμε. Scammer, get scammed. Scammer, get scammed. Scammer, get scammed. Πάρτο! Να μάθεις να μπλέξεις με μένα! Πάρτο, ρε! Άσχετε, δεν μπορείς να προστατεύεις τη βάση σου! Δεν μπορείς να προστατεύεις μια βάση! Άσχετε και φταί! Ακατάλληλε! Σκάμερ! Με κλέβεις! Τι έγινε? Κλαίμε τώρα! Καθόμαστε εκεί! Δεν μπορούμε να σκαμαρούμε άτομα! Τι έγινε? Έχει αρχίσει και ο νουμπάς τους αμυντάδυναμιους. Κλαίμε! Έχουμε πετάξει τα δακρύα μας. Ποιος είναι για αυτό σου στείλε? 1, 2, 3, τώρα έχω πάρει φόρα. Scammer, get scammed. Scammer, get scammed. Scammer, get scammed. Τι έγινε? Κλαίμε. Κάνουμε μπάνιο από το κλάμα. Scammer, get scammed. Τι έγινε? Scammer, get scammed. Scammer, get scammed. Πάρτο και φταί. Νουπά,